δεκάρια. Garage episode. Honda μόνο και Honda μόνο και Honda μόνο και Honda μόνο. Γιατί το έτσι, το Fireblade, το Super, το DCT αν είναι δυνατόν και δεν ξέρω εγώ τι άλλο. Όλοι εσείς Honda μόνο και Honda μόνο σας το έχουν κληροδοτήσει οι προηγούμενες γενναίες. Αυτές οι προηγούμενες γενναίες δεν σας το έχουν κληροδοτήσει από τίποτα εξαιρετικές, καταπληκτικές, φοβερές μοτοσικλέτες, όχι πως δεν υπήρξαν και τέτοιες, αλλά το Honda μόνο κληροδοτήθηκε από κάποιες μοτοσικλέτες σαν και αυτήν εδώ. Αυτό το ταπεινό CB250 στην πραγματικότητα είναι η ιστορία της Honda. Είναι μία από τις μοτοσικλέτες που καθόρισε αυτό που κάποιοι λένε σήμερα μόνο Honda. Μία μοτοσικλέτα που δυστυχώς δεν έχουμε τη δυνατότητα στην Ελλάδα να την αγοράσουμε σήμερα. Μία μοτοσικλέτα σύμβολο της Honda. Είναι ο δικύλιδρος σειρά κινητήρας που μας έρχεται πίσω από τα μέσα της δεκαετίας του 70. Τι ωραία μοτοσικλέτα. Η συγκεκριμένη έκδοση, αν και η μοτοσικλέτα αυτή βγαίνει από το 1982 ως σήμερα, 250 SC και μάλιστα Nighthawk, είναι των αρχών του 2000. Οι διαφορές από το πρώτο μοντέλο ελάχιστες. Η ουρά δεν υπήρχε στο πρώτο μοντέλο, υπήρχε μεγάλο φτερό με λασποτήρα πίσω. Το τιμόνι ήταν πιο όρθιο στα πλαίσια του τσόπερ και το τεπόζιτο ήταν πολύ πιο όμορφο καθώς ήταν διχρωμία με γαλάζιο και μπλε χρώμα πέρλα. Τίποτα άλλη διαφορά δεν υπήρχε. Η πραγματικότητα είναι ότι εμείς όταν παίρναμε αυτό το μηχανάκι τότε του βάζαμε πεταλούδα τιμόνι όπως λέγαμε εμείς, δηλαδή βγάζαμε το τσόπερ και βάζαμε πιο γονατιστό τιμόνι και φτιάχναμε έναν κοκοβιό πίσω σαν γι' αυτό. Δηλαδή μέσα στο χρόνο, πέρα την αλλαγή του ονόματος που από ΣΕΜΕ 250 έγινε ΣΕΜΠΕ 250, δεν έκανε κάτι άλλο η Honda, έκανε τις μετατροπές που κάναμε ούτως ή άλλως εμείς σε αυτήν τη μοτοσικλέτα. Ο εξοπλισμός της είναι άρτιος. Ειδικά για εκείνη την εποχή είναι πάρα πολύ καλός. Ξεκινάμε. Έχουμε σε αυτήν τη μοτοσικλέτα πλήρες γραφείο. Έχουμε εξαιρετικά στρογγυλά δύο ρολόγια, ένα στροφόμετρο, ένα κοντέρ με ολικό και μερικό χιλιομετρητή που χαρίζει από εδώ πέρα, ενδεικτικές λιχνίες, έχουμε μίζα, έτσι, έχουμε τάπα που κλειδώνει το ρεζερβουάρ, έχουμε μεγάλη παχιά σέλα που χωράει δύο ανθρώπους, έχουμε εργαλειοθήκη από εδώ και έχουμε βάση για να πιάνεις το χταπόδι, έχουμε βάση για να βάζεις το κράνος και έχουμε και χερούλια. Πράγματα τα οποία από τις σημερινές μοτοσικλέτες αυτά έχουν χαθεί, δεν ξέρω γιατί. Είναι πολύ χρήσιμα. Έχουμε επίσης μονό διπλό stand και έχουμε μια μοτοσικλέτα η οποία είναι άρτια. Φυσικά το πυρούνι πενιχρό για τη σημερινή εποχή, αλλά είναι μια χαρά για τις επιδόσεις της μοτοσικλέτας. Το ίδιο και το φρένο, και το φρένο είναι γερό ακόμα, αλλά το πυρούνι δεν μπορεί να το υποστηρίξει πολύ. Και οι αναρτήσεις πίσω είναι μια χαρά.
ταμπούρο πίσω, πιάνει μια χαρά, δεν έχει κανένα πρόβλημα. Η μοτοσυκλέτα έχει πάρα πολύ καλή συμπεριφορά στο δρόμο. Πάρα πολύ καλή συμπεριφορά. Είναι ένα μηχανάκι το οποίο ειδικεύεται για πόλη και λίγο εκτός. Δηλαδή θα πάει στη διπλανή πόλη. Βέβαια εκείνη την εποχή που ήταν καινούργιο μοντέλο πήγαινε στην άκρη του κόσμου με αυτό. Αλλά σήμερα οι δρόμοι έχουν αλλάξει. Σήμερα πηγαίνεις από τα Χανιά στο Ρέθυμνο, από το Λίβερπουλ στο Μάντσεστερ. Δηλαδή πηγαίνεις στις διπλανές πόλεις εύκολα με 2 άτομα. Κινητήρας ωραιότατος, ιστορικότατος, ίσως και πολύ πιθανόν ο δημοφιλέστερος κινητήρας της Honda αμέσως μετά από αυτόν του CAP 50. Είναι ένας 4χρονος κινητήρας με έναν κεντροφόρο επικεφαλής, ο οποίος έχει 2 βαλβίδες ανακύλινδρο, δικύλινδρος, ο οποίος είναι 231 κυβικά. Τροφοδοτείται από ένα κέχιν που υπάρχει εδώ πέρα 26, παράγει 20 ύπους στις 9.000 στροφές και 18 ενέμ στις 6.500 στροφές. Το κυπότιο ταχυτήτων του έχει ένα 5 σασμάν και όλα είναι ωραία. Λοιπόν, συνολικό βάρος στο μηχανάκι έχει 130 κιλά, αναλογία κιλών ανά ύπο, πάρα πολύ ωραία. Και πάμε να ξεκλειδώσουμε εδώ πέρα το ψευδοκάτακο. Ξεβιδωμένο το έχω, μην νομίζετε. Να δούμε εδώ πέρα όλο αυτό το ωραίο πραγματάκι. Κοιτάξτε το. Εδώ είμαστε. Ωραία, κύλινδρος Α, κύλινδρος Β, τα βαλβιδάκια του τα ωραία, όλα είναι σούπερ. Έχει εδώ πέρα και του υποφαινόμενου μερικά φτερά μέσα. Ωραίο μοτέρ, μοναδικό μηχανάκι με αρκετά καλές επιδόσεις για την εποχή του. Αρκετά κεφάτο για την εποχή του, ειδικά στην έκδοση των 250 κυβικών. Στα 125, γιατί αυτό είναι 125 κυβικά μοτέρ, εντάξει, μην φανταστείτε και πολλά, αλλά ήταν ό,τι έπρεπε. Πάμε τώρα να δούμε λίγο τα CB και τα SEME, το δικύλινδρο βασικά. Όλα αυτά τα μηχανάκια ξεκινάνε από πολύ πίσω στο χρόνο, από τα τέλη της δεκαετίας του 60 και τις αρχές της δεκαετίας του 70. Παρουσιάζονται εκεί κάτι δικύλινδρα της Honda, όπως το Bentley, το CB το 250, το πρώτο, κάτι δικύλινδρα τα οποία είναι λίγο μηχανάκια κακασκημιές, κακομοιριές. Εδώ βέβαια στην Ελλάδα ονομάζουμε Bentley και τα 50 τα CD. Τόσο όταν λένε Bentley στη Honda εννοούν δικύλινδρο, μικρό δικύλινδρο. Λοιπόν, σιγά σιγά λοιπόν η Honda παλεύει να τα μαζέψει αυτά τα μηχανάκια και καταλήγει στα μέσα της δεκαετίας του 70 στο SEME 125, 185 TAF, 200 που και μάλιστα για να δώσει και την Chopper την έμφαση το ονομάζει Twin Star. Ήταν εντυπωσιακό γιατί εκείνη την εποχή στην κατηγορία αυτή την ψευδοτσόπερ, αρχές δεκαετίας του 80, τέλη δεκαετίας 70, οι Ιάπωνες δεν παίζανε με δικύλινδρα. Δηλαδή το GN ήταν μονοκύλινδρο, το SR, το Yamaha ήταν μονοκύλινδρο, η Kawasaki είχε μηχανάκι, ένα LTD έβγαλε αργότερα που ήταν και αυτό μονοκύλινδρο. Γενικά δεν παίζανε με δικύλινδρα μηχανάκια. Αλλά το δικύλινδρο έδινε μπόνους γιατί ήσουν πιτσιρικάς. Ειδικά στο Ηνωμένο Βασίλειο που είχαν και το δίπλωμα των 125 κυβικών. Το πρώτο δίπλωμα όπως είναι σήμερα στην Ελλάδα δηλαδή. Και θέλανε ένα μηχανάκι να δείχνει μεγαλύτερο. Οπότε το θέλαν το δικύλινδρο. Έτσι. Οπότε η γενιά αυτή ξεκινάει και προχωράει και στην Ευρώπη και παντού. Τα SEME, αν και τα βλέπετε ακόμα και σήμερα στους δρόμους, γιατί έχουν πουληθεί άπειρα σε στόκ, ήταν λίγο άσχημα, δεν τα ήθελε ο κόσμος και μετά τη δεκαετία του 80 πουλούσαν σε στόκ. Οι τυχεροί τα πήρανε και λειτουργούν ακόμα. Οι άτυχοι πήγαν και πήρανε μυζήθρες και άλλους τέτοιους ματρακάτες που έχουν πεταχτεί προ-δεκαετιών. Λοιπόν, έτσι λοιπόν κατασκευάζεται το SEME. Τα κασκημιά, αλλά λειτουργεί. Και έχει και μια αίσθηση chopper. Μπαίνουμε λοιπόν στη δεκαετία του 70, έτσι με αυτόν τον τρόπο. Εξελίσσεται και το CB το 2.5, αυτό που ονομαζόταν CB 2.5 και γίνεται G5. Προχωράμε λοιπόν το 77 στο 250 το Dream. Δεν έχουμε πιάσει ακόμα το σουλούπι το σημερινό και τον κινητήρα ακριβώς όπως είναι σήμερα. Και τελικά και βγαίνουν και αδερφάκια του στα 400 κυβικά.
σε B400, σε B400 και ούτω καθεξής. Έτσι. Και κάποια στιγμή που αρχίζει το σεμπέ και φεύγει και γίνεται μονοκύλινδρο, γίνεται αρές και από αρές μετά προχωράει σαν μονοκύλινδρο και συνεχίζει και υπάρχει και μένει στα δικύλινδρα αυτό και γίνεται Rebel. Rebel. Grande hit το Rebel. Έτσι, αυτό είναι το Rebel, δηλαδή το ίδιο πράγμα είναι, μην τρελαίνεστε, έτσι. Ρεμπελάκι. Και ταυτόχρονα γίνεται και αυτό για να ξεχωρίζει από το CMX, μια και έχει αλλάξει, το ονομάζουν από σεμέ, το ονομάζουν σε Nighthawk. Υπήρχαν και μεγαλύτερα Nighthawk, 650 και 750 κυβικά. Και αλλάζει. Και έτσι σιγά σιγά αυτή η υπέροχη μοτοσυκλέτα έρχεται στις μέρες μας. Σήμερα μία τέτοια μοτοσυκλέτα είναι πολύ πιο χρηστική και με πολύ μεγαλύτερη εμβέλεια από ένα GB350 ή οποιοδήποτε κλασικό μηχανάκι low budget που κατασκευάζουν οι διάφοροι κατασκευαστές. Χρησιμοποίησα το όνομα του GB γιατί το GB είναι και Honda. Αυτή η μοτοσυκλέτα είναι πολύ πιο γρήγορη, είναι πολύ πιο άνετη, είναι πολύ πιο μοτοσυκλέτα και σίγουρα είναι πολύ classic. Είναι μια υπέροχη, πραγματικά υπέροχη μοτοσυκλέτα. Θα σας πω και μια ιστορία τώρα, αλλά να μείνει μεταξύ μας. Μην την μπείτε σε κανένα, να μείνει μεταξύ μας. Πρέπει να είμαι 16 χρονών, πηγαίνουμε στο Λύκειο και ο φίλος μου ο Κώστας, που δεν είναι πια μαζί μας, έχει πάρει από έναν μεγαλύτερο σε ηλικία από εμάς ένα σεμέ 250, δηλαδή ένα τέτοιο μηχανάκι όπως το περιέγραφα, με χαμηλό τιμόνι, με πολυστερικό κοκοβιό κλπ. Ένα κουκλί μηχανάκι, κουκλί, γαλάζιο μπλε, πολύ όμορφο. Δηλαδή αυτό το μηχανάκι ήθελα πάρα πολύ να σας το δείξω. Μόλις το είδα σε ένα γκαράζ μέσα, λέω το θέλω για να το κάνω βίντεο. Λοιπόν, καθόμαστε τώρα και οι δύο απάνω, ένας 17χρονος και ένας 16χρονος. Άρπα τον ένα, χτύπα τον άλλο. Εκείνη την εποχή 17-16 χρονών δεν ήμασταν όπως τα σημερινά παιδιά. Δεν ήμασταν δηλαδή ούτε τόσο μήμο άπτου, αλλά δεν ήμασταν και τόσο εύστροφοι. Ήμασταν δηλαδή ψιλοβούγια. Σκληρά παιδιά μεν, τον 80's, αλλά ναι. Λοιπόν, την είχαμε δει υπεραθλητές που τρέχουν παγκόσμιο πρωτάθλημα ταχύτητας. Οπότε μια φουρκέτα στην Ακροτηρίου, για όσους είναι από εδώ πέρα, η οποία είναι τυφλή. Τα Χανιά δεν ήταν τότε όπως είναι σήμερα. Σήμερα έχει, δεν ξέρω πόσες χιλιάδες είναι ο πληθυσμός στα Χανιά. Τότε ήμασταν 5 σχολεία, 10 σπίτια, έτσι ήταν τα Χανιά τότε. Λοιπόν, και εκεί στην Ακροτηρίου ήταν χωράφια, ήταν έτσι. Λοιπόν, έχουμε περάσει στο σπίτι του Μητσοτάκη, ανεβαίνουμε απάνω, στρίβουμε τη φουρκέτα την τυφλή και όπως στρίβουμε την τυφλή φουρκέτα βράδυ τώρα, ήταν 9 η ώρα το βράδυ, χειμώνας, είναι ένας γάιδαρος και βόσκει στη μέση του δρόμου. Πηγαίνουμε και καρφώνουμε με τη σεμεδάρα πάνω στο γάιδαρο, πέφτουμε κάτω, κυλιόμαστε λίγο, μου λέει ο Κωστής, μου λέει «Μωρέ, καλά είσαι?» Του λέω «Καλά με Κωστή» και κάνουμε μια έτσι και βλέπουμε το γάιδαρο που είναι ανάσκελα με τα πόδια πάνω και μου λέει «Μωρέ, αν δεν την έβγαλε ο γάιδαρος θα μας εθέκει καμιά κανείς και θα μας αφήσει παπέρα όπως είμαστε». Και του λέω Κωστή το ζωντανό, αν επάθει τίποτα την έχουμε. Σηκωνόμαστε και λέμε έχουμε τώρα βάλει τα έτοιμα, είμαστε έτοιμοι να τρέξουμε. Λέω μας έχει δει ο ιδιοκτήτης από μακριά, μας έχει δει ότι σκοτώσαμε το γάιδαρο, είναι έτοιμος να μας πυροβολήσει, δεν έχουμε καμία ελπίδα και όπως φτάνουμε στο γάιδαρο να δούμε αν ζει ο γάιδαρος, κάνει μία έτσι και κουνεί τα πόδια του, τα κουμπάει πάνω και σηκώνεται και φεύγει. Και λέμε, γυρίσει και μου κάνει ο Κωστής, δόξα να έχει ο Γιαραμπής, γλιτώσαμε και πάλι. Άντε στον επόμενο και θα μας δώσουν μετά. Αυτή ήταν μια ιστορία με ένα τέτοιο μηχανάκι. Λοιπόν, νομίζω ότι αυτό το μηχανάκι δεν το έχω ξαναβγάλει σε βίντεο. Είναι αγαπημένο μηχανάκι, διότι αυτό το μηχανάκι το είχα πάρει πριν από δεκαετίες δώρο του πατέρα μου. Και επίσης σε αυτό το μηχανάκι έμαθε η Γεωργία πάνω να οδηγάει. Έχω να το κυκλοφορήσω δεκαετίες. Δεκαετίες κυριολεκτικά, δεν έχει τίποτα. Είναι και με λάδι καινούριο μέσα. Αλλά γιατί το έβγαλα, θα μου πείτε. Λοιπόν, κάποια στιγμή ο ανταγωνισμός στα δικύλινδρα 250 κυβικά δεν είναι τόσο απλός όσο το CB το 250 που βλέπουμε και η Honda προχωράει στο CB το 250 το νι. Βάζει παραπάνω βαλβίδες, κρατάει τους δύο κυλίνδρους, βάζει δεύτερο καρμπιρατέρ, ανεβάζει τα άλογα και πλέον έχουμε μία μοτοσυκλέτα η οποία μοιάζει ξεκάθαρα με το μεγαλύτερο μπολντόρ της εταιρείας. Αλλά δεν είναι μόνο αυτή που το κάνει. Το κάνουν όλοι. Εμφανίζεται μια τεράστια γενιά
με πανομοιότυπα 250 και 400 από τους Ιάπωνες, αλλά και 350 από τους Ευρωπαίους, πάντα δικύλινδρα και τετράχρονα, τα οποία είναι εκπληκτικά μηχανάκια όλα ανεξαιρέτως. Ο σημαντικότερος ανταγωνιστής του CB του 250 του Ni και γενικά της Honda είναι το GSX, το 250 και το 400. Έχει προηγηθεί το GS. Επίσης έχουμε και τα XS της Yamaha. Έχουμε επίσης και την Kawasaki που παρουσιάζει το ZPZ το 250 και το 305. Έχουμε επίσης παρουσία στην κατηγορία και από την Benelli και από τη Moto Guzzi και από την Ducati σε μοτοσικλέτες πάντα 350 κυβικών. Δύσκολος ο ανταγωνισμός, φοβερή η κατάσταση και μοτοσικλέτες οι οποίες κυριαρχούσαν στην αγορά στα μέσα και τις αρχές της δεκαετίας του 80, μοιάζοντας με τις μεγαλύτερες αδερφές τους. Το βλέπετε, κατάνα σκέτο είναι. Τελείωσε άλλο ένα Garage Episode με το CB 250. Εγώ είμαι η Γεωργία και ο Ιωάννης πίσω από την κάμερα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας είδατε. Να δείτε όλα μας τα βίντεο, είναι ένα και ένα. Θα μάθετε πολλά για τη μοτοσικλέτα. Να είστε καλά. Λοιπόν παιδιά, τα πάντα ξεκινάνε από εδώ πέρα. Αυτό είναι το παλιό το σεμέ. Το παλιό το σεμέ. Η εξέλιξη, το Bentley κλπ. Και το πρώτο μηχανάκι της οικογένειας σεμέ, σεμπέ και ούτω καθεξής. Αυτό είναι 125 κυβικά. Έτσι, είναι ένα πολύ απλό μοτέρ, κοιτάξτε το, έχω ανοίξει την κεφαλή, δύο βαλβίδες επικεφαλής, εκεντροφόρο στη μέση, δύο εξατμίσεις να βγαίνουν δεξιά-αριστερά και ένα ταπεινό καρμπιλατέρ να το κρεμάει το μηχανάκι. Και θα μου πεις, είναι τεχνικό το θέμα? Δεν είναι καθόλου τεχνικό το θέμα. Τι είναι το θέμα? Είναι ότι στις αρχές της δεκαετίας του 80, στο Ηνωμένο Βασίλειο που ήταν πολύ μεγάλη αγορά μοτοσικλέτας, για να οδηγήσεις έπρεπε να ξεκινάς από 125 κυβικά, όπως είναι δηλαδή σήμερα εδώ πέρα. Έτσι λοιπόν αυτή η μοτοσικλέτα, εν διαστάση με τις υπόλοιπες μοτοσικλέτες 125 κυβικών των Ιαπώνων, ήταν πολύ πιο μοτοσικλέτα. Είχε μπούγιο, κοιτάξτε κινητήρα 125 κυβικά, είχε δύο εξατμίσεις, ήταν μοτοσικλέτα. Έτσι λοιπόν ξεκίνησε η καριέρα και το 125 παρέσυρε μαζί και τα 200 και τα 250 και τα 400 και έπαιζε μπάλα μόνο του, γιατί σκεφτείτε ότι στα 125 κυβικά δεν υπήρχαν δικύλινδρα τετράχρονα. Είχαν κάνει focus όλοι στα μονοκύλινδρα οι Ιάπωνες. Είχαμε το GN, δεν υπήρχε GS, ήταν το GN, το GS ήταν μεγάλο, ήταν 250. Είχαμε το SR, δεν υπήρχε το XS για τη Yamaha. Υπήρχε το SR, το μικρό, το μονοκύλινδρο. Είχαμε τέτοια μηχανάκια, είχαμε δηλαδή μοτοσικλέτες μικρές και έτσι αυτός ο κυβισμός μάλλον σε αυτόν τον κινητήρα που είναι ο ίδιος κινητήρας, δηλαδή δεν έχει σημασία αν τα κύλινδρα είναι 125, 185, 200, 2,5 κλπ. Αυτός ο κινητήρας των 125 κυβικών παρέσυρε στην επιτυχία όλα τα άλλα δικύλινδρα μικρά Honda. Και έτσι αυτή η ατελείωτη οικογένεια με CM, CB, CMX κλπ. Μας συντρόφευσε για πάρα πολλές δεκαετίες.